κυρίες και κύριοι, ένα ιδιαίτερο ευχαριστώ που ήρθατε σήμερα δεδομένων και των καιρικών συνθηκών. Είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για το βιβλίο ενός ερudίτη. Είναι σε αυτό το είδος, το παιδικό, νεανικό, ιστορικό, εκπαιδευτικό μυθιστόρημα, δεν ξέρω πώς θα ήθελε ο ίδιος να το χαρακτηρίσουμε. Κυρίες και κύριοι και αγαπητά μας παιδιά, η αρχαία ελληνική μυθολογία έχει αποτελέσει αντικείμενο μελέτης, διδαχής, ψυχαγωγίας, ενώ παράλληλα έχει αντιμετωπιστεί ως είδος λογοτεχνίας, θρησκείας και κυρίως ως πολιτιστική κληρονομιά. Διανύοντας τον 21ο αιώνα, η αρχαία ελληνική μυθολογία ίσως να μην λαμβάνει την προσοχή που της αρμόζει και μέσω μιας γλαφυρής ματιάς να θεωρείται από τις νεότερες γενιές Ελλήνων μια ιστορία με στοιχεία παραμυθιού, μέσω της οποίας αντλούμε πληροφορίες για την αντιμετώπιση που είχαν οι πρόγονοί μας στο άγνωστο, καθώς και τις θρησκευτικές τους πεποιθήσεις. Κατά τη διάρκεια των αρχαιότερων χρόνων όμως, η μυθολογία ήταν κάτι περισσότερο από αναπόσπαστο στοιχείο της καθημερινότητας. Ήταν τρόπος σκέψης, άξονας κρίσεως, μέθοδος ερμηνείας αγνώστων φαινομένων, αλλά πρωτίστως με τη διδασκαλία της μυθολογίας, τα παιδιά ενστερνίζονταν την αρετή και μάθαιναν να πράττουν το ορθό, προκειμένου να μην δεχτούν τις συνέπειες των αρνητικών τους ενεργειών. Όμως το εκάστοτε μήνυμα που ξετυλιγόταν μέσα από ένα μύθο δεν επισήμανε μόνο την κακή κατάληξη μιας λανθασμένης επιλογής, αλλά και τα ωφελήματα που αποφέρει το πράτην ορθός, η σύνεση, η ανδρεία, η αρετή και η δικαιοσύνη. Νομίζω ότι αυτό είναι το ωραίο αυτού του βιβλίου. Ο τρόπος που επικοινωνεί τη γνώση και αποδεικνύει περίτρανα η φτώχεια στον τρόπο που επικοινωνεί τη γνώση στο σχολείο, το εκπαιδευτικό σύστημα. Ο Αντώνης προτείνει έναν άλλο τρόπο λοιπόν να επικοινωνήσουμε την ιστορική γνώση, και αυτός είναι η ταξιδιωτική περιπέτεια. Βάζει δηλαδή ένα παιδάκι, μας εξήγησε ο Λευκοσιώτης, να κάνει ένα ταξίδι και να γνωρίσει τους 7 σοφούς. Αυτό που διατηρεί αυτή η αφήγηση είναι κάτι που επίσης έχει χαθεί από το εκπαιδευτικό σύστημα. Είναι η έκπληξη του παιδικού βλέμματος όταν αντικρίζει τον κόσμο για οτιδήποτε καινούριο και η θέρμη της φωνής της γιαγιάς που λέει παραμύθια. Νομίζω ότι το συγκεκριμένο βιβλίο έχει και τα δύο αυτά στοιχεία που δείχνουν δύο πράγματα. Ή ότι ο Αντώνης έχει μείνει για πάντα παιδί και έχει διατηρήσει αυτή τη φρεσκάδα, ή ότι έχει κατακτήσει το εξαιρετικό προσόν που πρέπει να έχει ένας εκπαιδευτικός να ξαναγίνεται παιδί μέσα στην εκπαιδευτική πράξη. Θεωρώ επίσης ότι αυτό το μυθιστόρημα, το οποίο μπορεί να απολαύσει οποιοδήποτε αγαπάει λίγο από αυτό που λέμε Ελλάδα, σε δύσκολους καιρούς όπως σήμερα, θα το βρει ότι είναι ένα εξαιρετικό μάθημα ιστορίας, αρχαίας ελληνικής ιστορίας, ένα εξαιρετικό μάθημα αξιών, ένα εξαιρετικό μάθημα πολιτικής. Έχω βρει έτσι πολύ μικρά αποσπάσματα από το βιβλίο του Αντώνη, λογάκια των 7 σοφών, που επιχειρηματολογούν πάνω σε αυτό που σας λέω. Πάμε στους δύο τελευταίους, το Χίλωνα, της έντοξης Σπάρτης, και λίγο αργότερα το Σόλωνα και τον Κωνσταντίνα. Αν μιλήσουμε δηλαδή λίγο για ολιγαρχία και για δημοκρατία. Έχω επιλέξει ειδικά αυτό το κομμάτι από τη Σπάρτη, το θεωρώ εξαιρετικά επίκαιρο και νομίζω ότι αξίζει να μας προβληματίσει. Μιλάει λοιπόν για την τροπή που πήρε το πολίτευμα της Σπάρτης. Δεν θα πω τίποτα, απλώς θα το διαβάσω. Σήμερα ήρθε ο φόβος. Φόβος μήπως σηκώσουν κεφάλι ήλωτες. Φόβος μήπως οι νέοι μας γίνουν μαθακοί, με όλους αυτούς τους καλλιτέχνες. Φόβος μήπως οι ξένοι προσπαθήσουν να μας καταστρέψουν. Οι Σπαρτιάτες άρχισαν να κλείνονται στον εαυτό τους, να φοβούνται και να απομακρύνουν οτιδήποτε ξένο, να γίνονται μονόχνοτοι.
έδιωξαν τους ποιητές. Έριξαν τα αγάλματα και κλείστηκαν στα στρατόπεδα να προετοιμάζονται για τον πόλεμο, που πιστεύουν ότι θα έρθει όπου να είναι. Φανατίζονται με τις ιαχές και τα όπλα και δεν εμπιστεύονται ούτε τη σκιά τους. Και εμάς τους εφόρους, που προσπαθήσαμε να τους συγκρατήσουμε, μας χαρακτήρισαν τέρατα και εχθρούς της πατρίδας και μας εμπόδισαν. Ο Χίλωνας, ενώ μιλούσε, έσκυβε το βλέμμα του από ντροπή και συνέχεια. Κάθε φορά που γεννιέται ένα παιδί στη Σπάρτη, το εξετάζουμε προσεκτικά. Και αν δεν είναι αρτιμελές και τελείως υγιές, το πετάνε σε ένα γκρεμό που ονομάζεται και άλλα. Κάθε τόσο, οι στρατιώτες μας, για να διατηρούνται σε φόρμα, επιδίδονται στην ληψία. Ακροπατώντας αθόρυβα, γυρνάνε στα χωράφια και στα δάση της περιοχής και σκοτώνουν όποιον ήλιο τα βρουν μπροστά τους. Έτσι απλά. Κατά την εκπαίδευσή τους τα παιδιά, περνάνε τη δοκιμασία της διαμαστίγωσης. Τα μεγαλύτερα παιδιά μαστιγώνουν τα μικρότερα, μέχρι το ξύλινο άγαλμα της θεάς Άρτεμις να κυλήσει αίμα. Σε όλη τη διάρκεια του μαστιγώματος, ο εκπαιδευόμενος δεν επιτρέπεται ούτε καν να φωνάξει, ούτε να δείξει με άλλο τρόπο τον πόνο του. Γιατί αυτό θεωρείται ατιμωτικό. Φυσικά, πολλοί πεθαίνουν από τις πληγές και την αιμορραγία. Αλλά αυτό δεν ενοχλεί κανένα. Γιατί ο στρατός είναι πάνω από τους εαυτούς μας. Σπάζει βέβαια, που πρότεινε όλα τα σπίτια να είναι ίδια. Ακόμα και οι πόρτες να είναι φτιαγμένες από το ίδιο ξύλο και φτιαγμένες με ξεκούρι για να μην διαφέρει η μία από την άλλη. Είχε καταφέρει την απόλυτη ισότητα, την ολιγάρχεια και την απλότητα. Όμως ο Χίλωνας, κάνοντας τον απολογισμό για το πολίτευμα της Σπάρτης, λέει ότι το πολίτευμά μας είναι απάνθρωπο και εγώ είμαι ανίκανος και δεν μπορώ να το αλλάξω. Και φεύγοντας από αυτή τις έντονες εικόνες που δίνει η Σπάρτη, πάμε στην Αθήνα. Στην Αθήνα της Δημοκρατίας, στην Αθήνα της Εκκλησίας του Δήμου, της Ιδιαίας, της 1500, όπου η Δημοκρατία απέδειξε ότι ήταν ο μόνος θεσμός που κατάφερε να ενώσει ανθρώπους πολύ διαφορετικούς. Κάτι που ούτε η τυραννία, ούτε η ολιγαρχία είχε καταφέρει μέχρι εκείνη τη στιγμή. Ο Σόλωνας, λοιπόν, μιλώντας στον καθηγητή, του εξηγεί: οι συμπολίτες μου, πρέπει να σου πω, παθιάζονται. Όχι μόνο με την πολιτική, αλλά και με τις δίκες. Δες πως βγαίνουν σαν τις φύγες στην πολιά τους. Έτσι ολοκληρώνει τη Δημοκρατία. Αφού στη βουλευτική και στην νομοθετική εξουσία μπορούν να συμμετέχουν όλοι. Η δικαιοσύνη εγγυάται ότι όλο το πολιτικό σύστημα λειτουργεί καλά. Όσο δε για τον νόμο, για κοίτα αυτό, είπε ο Σόλων, ρίχνοντας στο δαχτυλί μια αραχνούλα που είχε βολευτεί ανάμεσα στις πέτρες και είχε υφάνει το ληστό της εκεί. Ο νόμος λειτουργεί σαν αυτόν το ληστό. Αν ένα ελαφρύ και μικρό έντομο πάει να τον σπάσει, δεν θα τα καταφέρει, πιάνεται στην παγίδα. Αν όμως πέσει επάνω του κάτι βαρύ, μια κρίδα, μια πέτρα, τότε ο ληστός θα σπάσει. Έτσι και ο νόμος. Πολλές φορές οι δυνατοί προσπάθησαν και θα προσπαθήσουν να τον αγνοήσουν και να τον καταλύσουν. Η Δημοκρατία όμως πάντα νικά, να το θυμάστε. Όσο περισσότεροι συμμετέχουν στους δημοκρατικούς θεσμούς, τόσο πιο ισχυροί γίνονται οι νόμοι, τόσο πιο πυκνός γίνεται αυτός ο ιστός. Νομίζω ότι πήρατε μια γεύση από αυτό το διαράκι. Να πω όμως ότι αυτό το ωραιότερο, το τρυφερότερο της σύλληψης και το σημαντικότερο θεωρώ ότι είναι ότι τοποθέτησε την ιστορία και την πολιτική ανάμεσα στα παιχνίδια του μικρού Βασιλή, κάτι που έχει αποτύχει πλήρως νομίζω το εκπαιδευτικό σύστημα να κάνει, ανάμεσα στο μικρό αμφορέα που του χάρισε ο Σόλωνας, ανάμεσα στο κορινθιακό αρήβαλο που του χάρισε ο Περίανδος, ανάμεσα στην ξύλινη σβούρα που του χάρισε ο Πιτακός, ανάμεσα στο κεραμικό πιάτο που του χάρισε ο Κλεόπουλος, στην κλεψίδρα που του έδωσε ο Βίαντας και το τόσο μικρό καραβάκι φτιαγμένο από θαλασσόξυλο που του χάρισε ο Καλής. Ευχαριστώ.